Πώς ξέρεις αν έκανες καλά που χώρισες? Και αν έκανες λάθος, αφού σου λείπει τόσο, μήπως δεν έπρεπε να έχεις χωρίσει? Μήπως δεν έδωσες αρκετό χρόνο? Μήπως δεν έδωσες αρκετές ευκαιρίες? Για να απαντήσεις σε αυτές τις εύλογες ερωτήσεις που σίγουρα όλοι έχουμε κάνει στον εαυτό μας, καλό θα ήταν να απαντήσεις και στις παρακάτω ερωτήσεις. Ένιωθες ότι προσπαθούσες υπερβολικά για κάποιον που δεν έκανε το ίδιο για σένα? Ένιωθες ότι ήσουν προτεραιότητα και ότι ήσουν άξιο και ισότιμο μέλος στη σχέση? Ένιωθες ότι σεβόταν τα όρια σου ή αγνοούσε αυτά που έλεγες? Ένιωθες ασφάλεια να εκφράσεις την ευαλωτότητά σου, να μοιραστείς τις δύσκολες στιγμές σου? Ή ένιωθες βάρος και τα συναισθήματά σου δεν ήταν έγκυρα? Ήσουν μάλλον υπερβολικά ευαίσθητος, ευαίσθητη? Ένιωθες ότι μπορούσατε να διαφωνήσετε παραγωγικά ή κάθε αντιπαράθεση ήταν ένας μικρός πόλεμος? Πολλές φορές η δύναμη της συνήθειας και ο χρόνος μπορούν να κάνουν κάποια πράγματα να φαίνονται